Η λίμνη της Δοϊράνης έχει πολλά πρόσωπα. Το ένα είναι αυτό που βλέπουν οι τουρίστες που την επισκέπτονται για λίγες μόνο ώρες. Το άλλο είναι αυτό που καταλαβαίνουν μόνο οι επιστήμονες. Αλλά εντελώς διαφορετικά κατανοούν τη λίμνη οι κάτοικοι που ζουν εκεί, οι οποίοι μεγαλώνουν δίπλα στην ακτή της Δοϊράνης και οι οποίοι ακούν τους μυστηριώδους ήχους από τα καλάμια από την παιδική τους ηλικία και οι οποίοι γνωρίζουν κάθε διαφορετική διάθεση της λίμνης και εντελώς διαφορετικά αυτοί που την επισκέπτονται για μία μόνο φορά. Ψαράδες. Ποιος μπορεί να ξέρει καλύτερα από αυτούς που ζουν εκεί τη λίμνη? Από αυτούς που ζουν από το νερό της και νιώθουν κάθε αλλαγή της, ακόμη και τη μικρότερη? 75 χρόνια με τους γονείς μου, με τους θείους μου, με τους προπάπους μου. Όλα τα χρόνια ήμουν ψαράς. Ήταν ο παππούς μου ψαράς, ο ξάδερφός μου. Δεν είχε δουλειές στα χωριά, δεν είχε εργοστάσια. Ασχολούμασταν με τον αγροτικό τομέα και την κτηνοτροφία. Δεν έβγαινε για δουλειά. Υποχρεωτικά έγινα ψαράς. Και εδώ πέρα συνέχεια μένω, είναι 70 χρόνια ψαράς. Αυτή τη στιγμή εδώ στην περιοχή μας, εκτός ότι το νερό από τις ζέστες αφού κατέβηκε στα 2,5 μέτρα δεν έχει ποτάμια να τρέξουν μέσα, νερά ας πούμε από το μπέλες να κατεβούν, νερά να τρέξουν, ποτάμια έχει, δεν έγινε αξιοποίηση να καθαρίσουν τα ποτάμια όπως παλιότερα καθαρίζανε, ερχόταν η φαγάνα και καθάριζε τα ποτάμια και κατέβαινε το νερό στη λίμνη. Σήμερα γέμισε, έγινε δάσος στο ποτάμι, απορροφά το νερό όλο, ό,τι έχει τα δέντρα, τα τέτοια και δεν έρχεται, δεν κατεβαίνει νερό στη λίμνη. Απέναντι οι Σκοπιανοί όμως έχουν βγάλει 11 γεωτρήσεις και ρίχνουν νερό από τη γεώτρηση. Αντλούν από κάτω και ρίχνουν νερό για να σωθεί η λίμνη. Αλλά δεν πρόκειται να σωθεί η λίμνη, κάθε χρόνο τραβιέται και 100-150 μέτρα μέσα. Εκτός από αυτό, από την ελληνική μεριά από εδώ σε εμάς έχει 420 γεωτρήσεις από 8 μέχρι 12 ιτζών, μεγάλες τέτοιες, και αρδεύεται ο κάμπος. Όσο αντλούν αυτές, τώρα το καλοκαίρι, επιφανειακά νερά τα τραβάνει οι γεωτρήσεις και δεν πέφτει τίποτα νερό στη λίμνη. Εάν δεν γίνει κάποια ενέργεια από εμάς, συνεννόηση από αυτούς, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η λίμνη μας θα σβήσει. 2 είδη των ψαριών χάθηκαν εντελώς από τη λίμνη. Τώρα, πού οφείλεται, το κράτος δεν έκανε τίποτα για να βρει το αίτιο. Οι αλλαγές είναι από το... ποια χρονολογία ήταν, το 88 που αδειάσαν τη λίμνη, και έπεσε η στάθμη 2 μέτρα κάτω. Από τότε είχαμε αλλαγές και στο ψάρεμα, ειδικά στο είδος της πλατίτσας, αλλά και το γρυβάδι που βγήκε από το καλάβι μέσα και πιάραμε τότε πολλά ψάρια. Με αυτά ασχολούμαι και με αυτή τη λίμνη μεγαλώσαμε το νέο, αρχίζαμε τώρα, δεν υπάρχει δηλαδή μέλλον για τους νέους. Οι άλλοι, τα παιδιά μας ευτυχώς πήγανε πάνε άλλοι στη Θεσσαλονίκη, άλλοι και εκεί και μείναμε όλοι οι γέρες στο χωριό μέσα. Οπότε δεν έχει μέλλον. Δεν έχει μέλλον, τι να κάνουμε. Η γεωργία δεν έχουμε χωράφια, μια λίμνη δεν έχει, πριν από 15 χρόνια είχε ψάρι, πριν φύγει το νερό. Βγάζαμε καλό νερό κάπου, τώρα πολύ νερό τίποτα δεν κάνουμε. Τώρα μόνο τα προστοζήν. Όλο το νερό πέφτει στάθμη και το ψάρι δεν μεγαλώνει. Πρώτα θα έμεγαν μεγάλο ψάρι, τώρα δεν έχει ψάρι. Και βγάζαμε ό,τι είχε εκεί τα παίρναμε, 200, 500 κιλά, 600 κιλά. Όσο πήγε, ελαττώθηκε και έσβησε αυτή η μόδα που λένε. Τώρα έμεινε μόνο η σαρδέλα. Η σαρδέλα δεν χάθηκε, πολλαπλασιάστηκε αρκετά. Τα άλλα τα ψάρια, τα περικιά, τα άσπρα, τα γρυβάδια, αυτά πάνε. Όσο παίζαμε, κάναμε μπάνιο, η λίμνη της Ευρωπαίας μέχρι την άλλη ήταν πολύ καθαρή. Και όχι εμείς, όλος ο κόσμος δεν έφυγαν μπάνιο με το τρένο. Τώρα που έφυγε η λίμνη δεν πατάει κανένας εδώ. Τώρα παίζαμε, κάναμε, ερχόμασταν στη λίμνη, αφού εδώ μεγαλώσαμε. Το κανάλι για να φύγει το νερό, τότε το καλοκαίρι από τις
που δεν είχε βροχές και ήθελα νερό κάτω στη θαλάστρα, στα ρύζια, για να ποτίσουν τα ρύζια τους. Αδειάσαν το νερό της λίμνης και δεν κάνανε και τίποτα. Δεν έφτασε ποτέ το νερό στη Θεσσαλονίκη κάτω. Και ο λόγος ήταν αυτός για να ποτίσουν τα ρύζια, γιατί δεν είχαν βροχές τότε. Και από τότε η λίμνη πήρε την κάτω βόλτα. Εντάξει, έχουμε και πολλές γεωτρήσεις. Όλη η περιοχή εδώ πέρα είναι με γεωτρήσεις τα χωράφια. Έχει πάρα πολλές γεωτρήσεις, ναι, οι οποίες δεν κάνουν καλό στη λίμνη. Τραβάνε τα υπόγεια νερά. Η λίμνη μας ήταν η διπλάσια. Εδώ που είμαστε εμείς τώρα είχε 15 μέτρα βάθος νερό. Τώρα έχει 2,5, ούτε και 2,5. Το 87, αν θυμάμαι καλά, ο Παπαθεμελής ήταν υπουργός εξωτερικών ή υπουργός Μακεδονίας Θράκης. Ήρθε σε μια συνονόηση με τους Σκοπιανούς απέναντι, τότε ήταν οι Σέρβοι φυσικά, για να πάρει κάποια κυβικά νερό από τη λίμνη για να αρδευτούν κάποια χωράφια στην ελληνική πλευρά. Ανοίξαν ένα κανάλι στη Δοϊράνη, με αποτέλεσμα αντί να πάρουν 1000 κυβικά, να πάρουν 1 δισεκατομμύριο κυβικά, δεν μπορούσαν να σταματήσουν πλέον το νερό. Και από εκεί και μετά η λίμνη από τα 15 μέτρα κατέβηκε στα 2,5. Εμείς για την διάσωση της λίμνης από πλευράς νερού έχουμε προτείνει από ένα παρακείμενο ποταμάκι το οποίο υπάρχει στην Καστανούσα, νομό Σερών, επιτέλους ας μπορέσουν να συνεννοηθούν η νομαρχία του Κιλκής με την νομαρχία των Σερών για τους μήνες που δεν χρησιμοποιούν το νερό εκεί για διάφορες καλλιέργειες, να πέσει ελεύθερα μόνο του στη λίμνη, και αυτό θα είναι μια μικρή βοήθεια. Φτάσει για να σωθεί, όχι, αλλά μερικοί ναι, γιατί κάθε χρόνο τραβιέται τη λίμνη. Μέσα αυτή τη στιγμή υπάρχει στο νομό Σερών ένα ποτάμι, στα σύνορα Αγίας Παρασκευής Καστανούσας, που έχει πάρα πολύ νερό, το οποίο μπορούν να το πάρουν εκείνο το ποτάμι, να το ρίξουν και να πέφτει αρκετό νερό, τουλάχιστον το χειμώνα. Το καλοκαίρι μπορεί να το κρατήσουν να αρδεύουν τα χωράφια τους που θέλουν, αλλά το χειμώνα, επειδή φεύγει στην Κερκίνη και είναι άχρηστο το νερό πλέον, μπορούν να γυρίσουν το ποτάμι εδώ.